Κυρίες και κύριοι, οι προγραμματικές δηλώσεις που ανέγνωσε νωρίτερα ο Πρωθυπουργός επιβεβαιώνουν πως στη νέα κυβερνητική της θητεία η Νέα Δημοκρατία θα επιχειρήσει να τρέξει ακόμα πιο αποφασιστικά την επίθεση στα εργατικά λαϊκά δικαιώματα. Έχει όλο το πακέτο και το αντιλαϊκό πρόγραμμα, αλλά και τους κατάλληλους ανθρώπους στις κατάλληλες θέσεις για να εκτελέσουν τις νέες ειδικές αποστολές σε βάρος του ελληνικού λαού. Όλα αυτά για τα οποία προειδοποιούσε το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας σε αυτή τη μακρά προεκλογική περίοδο είναι εδώ μπροστά μας. Είναι εδώ τα προαπαιτούμενα του Ταμείου Ανάκαμψης και της πολυπόθητης επενδυτικής βαθμίδας. Είναι εδώ οι λεγόμενες μεταρρυθμίσεις, δηλαδή οι βαθιές αναγκαίες αλλαγές που απαιτούν οι επιχειρηματικοί όμιλοι, οι οποίες απλώνονται σε όλους τους κρίσιμους τομείς της ζωής του ελληνικού λαού. Είναι εδώ όλα αυτά σε συνθήκες μάλιστα που τα γνωστά από την περίοδο των μνημονίων ματωμένα πλεονάσματα επιστρέφουν με το νέο Σύμφωνο Σταθερότητας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ενώ όπως όλα δείχνουν, μια νέα οικονομική κρίση είναι πρώτων πυλών. Είναι εδώ η μεγαλύτερη εμπλοκή της χώρας στο μακελιό στην Ουκρανία και τους διάφορους νατοϊκούς σχεδιασμούς στην περιοχή. Είναι εδώ οι διευθετήσεις σε Αιγαίο και Ανατολική Μεσόγειο, κάτω από την ομπρέλα των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής και του ΝΑΤΟ, που έχουν μπει για τα καλά πλέον στο τραπέζι. Όλα αυτά περιέχονται στους μπλε φακέλους που λίγες μέρες πριν παρέλαβαν τα μέλη του νέου Υπουργικού Συμβουλίου. Καλέσθητη εξωτερικά, αλλά τρομακτική στο περιεχόμενο. Και αυτό το περιεχόμενο δεν αλλάζει όσους τίτλους, όσους αστερίσκους και αν βάλετε. Τα όσα λέτε για δήθεν καλύτερους μισθούς, καλύτερη υγεία, καλύτερη ζωή, μόνο ως έκθεση ιδεών ακούγονται σε σοβαρά και υπεύθυνα αυτιά. Βέβαια, τα ίδια λέγατε περίπου πριν 4 χρόνια, πριν μας πείτε για τις διάφορες αναποδιές τώρα που σας έτυχαν τα προηγούμενα χρόνια, θα σας πούμε εμείς ότι σε κάθε περίπτωση κρατήσατε σταθερό τον βασικό προσανατολισμό σας, να διαφυλαχτούν δηλαδή τα συμφέροντα του μεγάλου κεφαλαίου, κόντρα στα πραγματικά συμφέροντα των εργαζομένων, όσο και αν αρκετοί εργαζόμενοι ακόμα σας έδωσαν τράτο, δείχνοντάς σας ανοχή με την ψήφο τους μέχρι να δουν πού ακριβώς το πάτε. Βέβαια, εσείς με την ίδια πηξίδα συνεχίζετε και με αυτό το κριτήριο θα αντιμετωπίσετε ό,τι προκύψει, προσπαθώντας πάντα να κουκουλώσετε τα μεγάλα αδιέξοδα του συστήματός σας, τα οποία όσο περνάει ο καιρός, όλο και πιο δύσκολα είναι διαχειρίσιμα. Εμείς δεν πρόκειται να κρατήσουμε καμία στάση αναμονής απέναντί σας, ούτε φυσικά να σας δώσουμε κάποια περίοδο χάριτος. Το αντίθετο, οι 21 βουλευτές που εξέλεξε το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας και θα ήταν περισσότεροι αν δεν υπήρχε ο καλπονοθετικός νόμος σας, έχουν ήδη πάρει τη θέση τους εκεί που είχαν υποσχεθεί, δίπλα στο λαό, στους αγώνες, στις διεκδικήσεις του. Αυτή τη φωνή των αγώνων, των διεκδικήσεων, θα μεταφέρουμε και μέσα στη Βουλή με τις προτάσεις που θα καταθέτουμε, ενώ θα αποκαλύπτουμε και τον πραγματικό χαρακτήρα των νομοθετημάτων σας. Το κυριότερο, θα επιμένουμε να προβάλλουμε πως υπάρχει εναλλακτική για το λαό. Και αυτή φυσικά δεν βρίσκεται στο δρόμο που υπηρετεί τα κέρδη των λίγων, αλλά σε ένα ριζικά διαφορετικό δρόμο για τη χώρα μας, για το λαό μας, που υπηρετεί τις πραγματικές δικές του ανάγκες. Ξεκαθαρίζουμε λοιπόν. Όποιος εξακολουθεί να μιλάει για μια δήθεν παντοδυναμία της νέας κυβέρνησης και μάλιστα να την αβαντάρει αυτή την δήθεν παντοδυναμία,
θα διαψευστεί πανηγυρικά. Το ίδιο και εσείς στην κυβέρνηση, βέβαια, αν το πιστεύετε, που δεν το νομίζουμε, γιατί ξέρετε κι εσείς πολύ καλά πως πάρα πολλοί από αυτούς που σας ψήφισαν το έκαναν με βαριά καρδιά. Πιστεύουμε ακράδαντα ότι η παντοδυναμία ή όχι της οποιασδήποτε κυβέρνησης δεν κρίνεται φυσικά από την κοινοβουλευτική της δύναμη ή από το ποσοστό της αξιωματικής αντιπολίτευσης ή από το αν έχει τον απαιτούμενο αριθμό βουλευτών για να καταθέσει πρόταση μομφής. Κρίνεται από το αν υπάρχει δυνατό, οργανωμένο, λαϊκό, εργατικό κίνημα, αν υπάρχει δυνατό ΚΚΕ. Και στη χώρα μας υπάρχει τέτοιο κίνημα, εργατικό κίνημα, παρά τα περισσότερα βήματα αναμφίβολα που πρέπει να γίνουν. Στην κατεύθυνση αυτό το κίνημα να μαζικοποιείται και να αποκτά συντονισμένο πανελλαδικό χαρακτήρα με πιο ξεκάθαρο αντικαπιταλιστικό προσανατολισμό. Έχετε αντίπαλο, κύριε της κυβέρνησης, και θα κάνει ό,τι περνάει από το χέρι του για να σας βάλει εμπόδια, να δυσκολέψει το αντιλαϊκό έργο, για να έχει ο ελληνικός λαός και κατακτήσεις. Αυτή είναι η δική μας δέσμευση και προεκλογικά, το ξέρετε άλλωστε όλοι εδώ μέσα στη Βουλή, αλλά και μετεκλογικά. Να ανταποκριθούμε σε αυτό για το οποίο μας στήριξαν οι εργαζόμενοι. Να είμαστε η λαϊκή μαχητική αντιπολίτευση και μέσα εδώ και κυρίως έξω, μέσα στο λαό, μέσα στους αγώνες του. Γιατί αντιπολίτευση από τη σκοπιά του λαού δεν μπορούν να κάνουν τα κόμματα της σοσιαλδημοκρατίας, ο ΣΥΡΙΖΑ, το ΠΑΣΟΚ. Όχι επειδή είναι σε εξέλιξη οι διεργασίες για την αναμόρφωση του χώρου που διεκδικούν, αλλά επειδή ουσιαστικά ταυτίζονται μαζί σας στα προγραμματικά ζητήματα. Αυτός είναι και ο λόγος που βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ εκφράζονται με τόσο καλά λόγια για τη νέα κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Τι αντιπολίτευση να κάνουν ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ, στα αντιλαϊκά προαπαιτούμενα του Ταμείου Ανάκαμψης, όταν έχουν κάνει γαργάρα το ότι πρόκειται για μια νέα επέσχυντη δανειακή σύμβαση, με ό,τι συνεπάγεται αυτό για το λαό. Ζητάνε μάλιστα τη μονιμοποίησή του, βάζοντας μονάχα θέμα επαναδιαπραγμάτευσης κάποιων όρων του. Θυμίζω μόνο πως δεν πήγε και πολύ καλά αυτό στο παρελθόν. Χθες είχαμε μάλιστα και την επέτειο του δημοψηφίσματος απάτη, που οδήγησε στο τρίτο βάρβαρο μνημόνιο. Τώρα όμως δεν υπάρχει καιρός για νέες αυταπάτες. Αυτές έχουν τελειώσει μαζί με τους εμπνευστές τους. Γι' αυτό άλλωστε και αναζητούν νέα αφηγήματα, νέες εκδοχές, ίδιας βέβαια νοοτροπίας αυταπατών, για να τις πλασάρουν πάλι στον ελληνικό λαό, στη νεολαία και το κίνημά τους. Τι αντιπολίτευση να κάνει, για παράδειγμα, ο ΣΥΡΙΖΑ στα ζητήματα της υγείας, όταν αποδέχεται τη μεγάλη επιχειρηματική δράση στον κρίσιμο αυτό τομέα? Προχτές ο κύριος Μητσοτάκης εξάγγειλε το μέτρο μπάλωμα ουσιαστικά των τραγικών ελλείψεων στο ΕΚΑΒ. Σήμερα αναλαμβάνει ο στρατός και η πυροσβεστική, αύριο πιο ενεργά ο ιδιωτικός επιχειρηματικός τομέας. Θυμίζω, το ίδιο πρότεινε και ο κύριος Τσίπρας προεκλογικά σε μια ομιλία του, κατά τραγική σύμπτωση μάλιστα στην ΚΟ, εκεί που λίγες εβδομάδες μετά μια γυναίκα έχανε τη ζωή της καθώς τη μετέφεραν σε καρότσα στο νοσοκομείο. Χώρια που παραδέχτηκε πως η δημοσιονομική ισορροπία δεν επιτρέπει τις αναγκαίες προσλήψεις στα νοσοκομεία. Θα μπορούσαμε να μιλάμε ώρες, αποδεικνύοντας πως αυτή τη Βουλή θα επαναληφθεί το ίδιο σκηνικό με την προηγούμενη. Ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ να ψηφίζουν τους εμβληματικούς αντιλαϊκούς νόμους της Νέας Δημοκρατίας, γιατί πολύ απλά συμφωνούν στα κρίσιμα στρατηγικά ζητήματα. Ούτε μπορεί κανείς να περιμένει ότι θα ασκήσει αντιπολίτευση από τη σκοπιά του λαού το φασιστικό μόρφωμα ή άλλες αντιδραστικές δυνάμεις που βρίσκονται μέσα στη Νέα Βουλή. Όσο ορισμένοι
θα συνεχίζουν το ξέπλυμα αυτών των δυνάμεων, όπως άλλοι έκαναν και προεκλογικά, όσο τα διάφορα επιτελεία του συστήματος θα παρουσιάζουν ως δήθεν αντισυστημικούς τα δικά τους τσιράκια, εμείς θα πρωτοστατούμε μέσα στο λαό, στις γειτονιές, στις πόλεις, στους χώρους δουλειάς, στις σχολές, για να απομονωθούν, για να πάνε από εκεί που ήρθαν αυτές οι δυνάμεις του σκότους. Και να επανέλθουμε τώρα σε εσάς, κύριοι της Νέας Δημοκρατίας. Σαν να μην πέρασε μια μέρα. Όπως και τον Ιούλη του 19, έτσι και σήμερα, υπόσχεστε ξανά ωφέλη για όλους από την αύξηση του ρυθμού ανάπτυξης, την προσέλκυση νέων επενδύσεων, την αξιοποίηση των πόρων του Ταμείου Ανάκαμψης και του ΕΣΠΑ. Παρουσιάζεται τον στόχο κατάκτησης της επενδυτικής βαθμίδας ως το σίγουρο δρόμο που θα οδηγήσει στη λαϊκή ευημερία. Όμως, ήδη έχει αρχίσει να συσσωρεύεται πάρα πολύ μεγάλη πείρα ανάμεσα στους εργαζόμενους για να πιστέψουν ξανά το γνωστό παραμύθι της ανάπτυξης για όλους. Έχουμε και λέμε, ο ρυθμός ανάπτυξης το 2021 ήταν 8,4% και 5,9% το 2022. Σημειώθηκε, όπως λέτε κι εσείς, ρεκόρ επενδύσεων και κερδών. Ήρθε τάχα η ευημερία για τους εργαζόμενους. Γνώρισαν καλύτερες μέρες οι εργαζόμενοι, για παράδειγμα, στον τουρισμό, στις κατασκευές, στις τηλεπικοινωνίες, στην υγεία. Όπως παντού, ένα πράγμα αποδεικνύεται. Προϋπόθεση για να αυξάνονται τα κέρδη είναι να αυξάνεται το ξεζούμισμα, ο βαθμός εκμετάλλευσης των εργαζομένων. Και αυτό σημαίνει πως οι ανισότητες αυξάνονται και δεν μειώνονται, όπως υπόσχεται η κυβέρνησή σας. Τα ίδια βέβαια υποσχόταν και το ΠΑΣΟΚ παλιότερα και ο ΣΥΡΙΖΑ. Τι διαφορετικό θα φέρει τάχα η νέα αύξηση του ρυθμού ανάπτυξης που θα είναι στην καλύτερη των περιπτώσεων κάτω από το μισό της περσινής. Λέμε στην καλύτερη περίπτωση μόνο αν υπάρξει καλύτερα επίδοση από τις αρχικές προβλέψεις του ΟΣΑ και τις δικές σας και ο ρυθμός φτάσει στο 2,5% για το 2023. Δηλαδή, για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, η ελληνική οικονομία βρίσκεται ήδη σε πορεία επιβράδυνσης. Και τι θα γίνει αν εκδηλωθεί τελικά νωρίτερα νέα κρίση στην Ευρωζώνη, ποιος θα σηκώσει ξανά τα πρόσθετα βάρη? Τα μαντάτα δεν είναι καλά. Η γερμανική οικονομία είναι ήδη σε ύφεση. Και η Ευρωζώνη σημειώνει επίσης συνεχή συρρήκνωση για 2 συνεχόμενα τρίμηνα. Αποδεικνύεται ότι το σύστημα δεν διαθέτει φάρμακο για τη μεγάλη ασθένειά του, τα πολλά δηλαδή υπερσυσσωρευμένα κεφάλαια που δεν μπορούν να διασφαλίσουν ικανοποιητικό ποσοστό κέρδους. Έτσι, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, αφού δοκίμασε το φθηνό δανεισμό και τα μεγάλα κρατικά πακέτα για την τόνωση της ανάπτυξης, προχωρά στην πιο γρήγορη και μεγάλη εκτείναξη των επιτοκίων με τα πολεμικά για να αντιμετωπίσει τον πληθωρισμό που αυξήθηκε με την προηγούμενη πολιτική της. Ήδη η Lagarde προεξόφλησε νέα αύξηση του επιτοκίου και ψηλά επιτόκια για τα 2 επόμενα χρόνια. Ταυτόχρονα υποδεικνύει καθήλωση των πραγματικών μισθών και διατήρηση του ακριβού δανεισμού για τα λαϊκά νοικοκυριά για να συγκρατηθεί ο πληθωρισμός. Παραδέχεται ότι πίσω από την άνοδο των τιμών κρύβεται κυρίως η αύξηση των καπιταλιστικών κερδών. Όμως όλοι ξέρουμε και βλέπουμε ότι αυτά τα καπιταλιστικά κέρδη για την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, για την Κομισιόν, για τις κυβερνήσεις τους είναι ιερά. Γι' αυτό και έχουν αρχίσει τα ευχολόγια να δεχτούν οι όμιλοι εθελοντικά μια μείωση στα περιθώρια κέρδους τους. Στην πράξη λοιπόν η κατάσταση θα επιδεινωθεί τόσο για τα υπερχρεωμένα κράτη όσο και για τα χρεωμένα λαϊκά νοικοκυριά. Την ίδια ώρα το ελληνικό κρατικό χρέος έχει ήδη διωγγωθεί
κατά 50 δισεκατομμύρια από το 2015. Μπορεί σήμερα ακόμα να εξυπηρετείτε, αλλά τα δεδομένα θα αλλάξουν σε περίπτωση εκδήλωσης διεθνούς κρίσης. Δεν θα επιδράσουν λοιπόν αυτές οι εξελίξεις αρνητικά το επόμενο διάστημα στον τουρισμό, στις εξαγωγές, στο ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών? Ήδη υπάρχουν αρνητικά σημάδια. Ποιος λοιπόν θα φορτωθεί ακόμα μεγαλύτερα βάρη για να διασφαλιστούν τα ετήσια πλεονάσματα που απαιτεί η Κομισιόν και στα οποία έχει ήδη συμφωνήσει η κυβέρνηση, αλλά και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ? Δεν θα πληρώσουν ασφαλώς οι μεγαλομέτοχοι των εισηγμένων στο χρηματιστήριο ομίλων. Θα συνεχιστεί το καθεστώς του αναβαλλόμενου φόρου για τις τράπεζες και των αφορολόγητων μερισμάτων των εφοπλιστών. Τι θα γίνει ακριβώς? Μα φυσικά θα κλιμακωθεί, σύμφωνα με την υπόδειξη της Τράπεζας της Ελλάδας, η επίθεση στους αυτοαπασχολούμενους, στους μικρούς επιχειρηματίες, μέσα από τους ψηφιακούς ελέγχους. Αυτούς τους αυτοαπασχολούμενους, τους οποίους εσείς και οι μεγαλοεπιχειρηματίες έχετε το θράσος, και σήμερα το κάνατε, να τους βαφτίζετε φοροφυγάδες. Ενώ θα συνεχιστεί το έσχος των υψηλών άδικων έμεσων φόρων που φορτώνουν ίσα βάρη σε άνισα εισοδήματα. Μαζί με όλα αυτά θα υλοποιηθούν και οι απαιτήσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα διαβάσαμε στην νεαρινή έκθεση της Κομισιόν, να κοπούν οι επιδοτήσεις και οι δαπάνες κοινωνικής πολιτικής και να περιοριστούν μόνο στην ακραία φτώχεια. Ήδη ο Ελληνικός Σύνδεσμος Προμηθευτών Ενέργειας ζητά αυξήσεις στο κοινωνικό τιμολόγιο του ρεύματος, ενώ οι σχετικές επιδοτήσεις θα σταματήσουν τους επόμενους μήνες. Ποια είναι η απάντησή σας σε όλα αυτά? Τα γνωστά που λέγατε και προεκλογικά, ότι ο ρυθμός ανάπτυξης της Ελλάδας είναι διπλάσιος της Ευρωζώνης, ότι σύντομα θα αποκτήσετε την επενδυτική βαθμίδα. Μα αυτά ακριβώς τα χαρακτηριστικά είχε η ελληνική οικονομία και την περίοδο πριν εκδηλωθεί η μεγαλύτερη μεταπολεμική κρίση το 2008-2009. Οι ευνοϊκοί όροι δανεισμού έτσι κι αλλιώς θα αφορούν τους μεγάλους επενδυτές. Δεν θα σταματήσει το κούρεμα των λαϊκών καταθέσεων από τον πληθωρισμό, ούτε η δραματική επιβάρυνση των λαϊκών οικογενειών από τους τόκους των δανείων. Όλα αυτά βέβαια είναι γνωστά. Γι' αυτό και ο κύριος Τουρνάρας προσπαθούσε να τα μαζέψει, να μαζέψει εσάς μάλλον, λέγοντας πως δεν υπάρχει επαρκής δημοσιονομικός χώρος για να υλοποιηθούν αυτές οι εξαγγελίες σας. Κάτι ξέφυγε γι' αυτό και στον κύριο Σκυλακάκη νομίζω. Εσείς όμως το χαβά σας προσπαθείτε να κάνετε το άσπρο μαύρο για να κρύψετε ποιος πραγματικά χάνει και ποιος πραγματικά κερδίζει. Συνεχίζετε τη μεγάλη κλοπή του λαϊκού εισοδήματος και παρουσιάζετε την επιστροφή ελάχιστον από τα κλεμμένα ως φιλολαϊκή πολιτική. Σαν λέμε, τα δικά μου και τα δικά σου πάλι δικά μου. Βέβαια, θα καταργήσετε σταδιακά ορισμένα από τα παλιά αντιλαϊκά μέτρα, όπως τα τεκμήρια διαβίωσης, αφού έχετε εξασφαλίσει ότι η φοροαφέμαξη θα γίνει με πιο σύγχρονους τρόπους. Το παράδειγμα της φορολογίας των αυτοαπασχολούμενων είναι ίσως το χαρακτηριστικότερο. Υπόσχεστε σημαντική μείωση φορολογίας για τους μικροεπαγγελματίες, τους φτωχούς αγρότες, κάποια από τα εργατικά λαϊκά στρώματα, χωρίς να τους λέτε όμως την αλήθεια. Γιατί δεν λέτε στο λαό ότι αυτό που προτείνετε είναι μικρότερους συντελεστές, αλλά περισσότερους φόρους? Στην πραγματικότητα είναι εμφανές τι θέλετε να κάνετε. Θα αξιοποιήσετε την ψηφιακή τεχνολογία, την ηλεκτρονική διασύνδεση, το πλαστικό χρήμα
και το περιβόητο My Data για να βάλετε μια πραγματική θηλιά σε εκατοντάδες χιλιάδες αυτοαποσχολούμενους και πολύ μικρές επιχειρήσεις που φοροδιαφεύγουν. Στόχος σας είναι να εντείνετε την επίθεση στους αυτοαποσχολούμενους και στις μικρές επιχειρήσεις για να προωθήσετε και μάλιστα με επιθετικό τρόπο τη συγκέντρωση της πίτας στους μεγάλους λίγους ομίλους. Η πολιτική σας αποκαλύπτει ποιο είναι το πραγματικό πολιτικό και ταξικό αποτύπωμα του περιβόητου ψηφιακού κράτους, το οποίο, σας θυμίζω, έγινε στάχτη σε εκείνη την ανίποτη τραγωδία όπου χάθηκαν αθώες ψυχές στη σύγκρουση των τρένων στα Τέμπη, για το οποίο οι γονείς και όλοι οι συγγενείς των παιδιών ζητούν να μην παραγραφούν τα εγκλήματα όλων των υπεύθυνων, όσο ψηλά και αν βρίσκονται. Ανοίγω μια ακόμα μικρή παρένθεση. Αυτό το ψηφιακό κράτος θυμίζει λίγο ένα παλιό τηλεοπτικό σποτ, «Πάει με όλα». Προβάλλεται τον ψηφιακό μετασχηματισμό ως δήθεν διασφάλιση της ισότιμης πρόσβασης όλων στις δημόσιες υποδομές, ως κατοχύρωση της διαφάνειας της κρατικής λειτουργίας, μαζί με τα γνωστά περί κατάργησης των χρονοβόρων γραφειοκρατικών εμποδίων στην εξυπηρέτηση του πολίτη. Μάλιστα. Μπορεί να γλιτώσουμε από ορισμένες περιττές ουρές αναμονή στις κρατικές υπηρεσίες που προκαλούν εκνευρισμό, αγανάκτηση στον κόσμο. Και αργήσαμε και πολύ να γίνει βέβαια αυτό. Όμως η ψηφιακή διακυβέρνηση υπηρετεί την αντιλαϊκή πολιτική σας. Έχει ταξικό πρόσημο. Τα παραδείγματα είναι πολλά. Τι εννοούμε? Η ψηφιακή άειλη, για παράδειγμα, συνταγογράφηση έχει στόχο την πιο αποτελεσματική περικοπή αναγκαίων κρατικών δαπανών στην υγεία. Τα ψηφιακά ραντεβού δεν καταργούν τους μήνες αναμονής για μια εξέταση στα δημόσια νοσοκομεία. Οι ηλεκτρονικοί πληστηριασμοί είναι ο εφιάλτης των λαϊκών οικοκυριών με τα κόκκινα δάνεια. Σας το λέμε εμείς που κάθε μέρα μπαίνουμε μπροστά για να τους ακυρώσουμε και το καταφέρνουμε. Η ψηφιακή κάρτα εργασίας, διάταξη του νόμου Χατζηδάκη, που ψήφισε και ο ΣΥΡΙΖΑ, δεν μείωσε την εκμετάλλευση, τις απλήρωτες υπερορίες. Ο νέος Υπουργός Εργασίας εξήγηλε κιόλας αλλαγές στην ψηφιακή κάρτα εργασίας. Εδώ θα είμαστε να τα λέμε, κυρίως να καταγγέλουμε την εργοδοτική τρομοκρατία, την οποία υφίστανται και θα υφίστανται οι εργαζόμενοι. Η ηλεκτρονική έκδοση οικοδομικών αδειών, η ηλεκτρονική ταυτότητα κτηρίου, το ικτυματολόγιο, η ψηφιοποίηση των υποθηκοφυλακίων και των αρχείων των πολεοδομιών, όλα έργα του Ταμείου Ανάκαμψης, δεν κάνουν φτηνότερη και πιο ασφαλή τη λαϊκή στέγη? Κλείνω την παρένθεση. Μη μας πείτε λοιπόν πως με τις νέες τεχνολογίες θέλετε να διευκολύνετε τη ζωή των εκατοντάδων χιλιάδων αυτοαποσχολούμενων και πολύ μικρών επιχειρήσεων. Να τους κυνηγήσετε ανελαίητα, θέλετε. Οι φοροελαφρύνσεις που υπόσχεστε είναι λοιπόν ένα μεγάλο ψέμα. Το κάθε ευρώ από τα ψίχουλα φοροελάφρυνσης για τους αυτοαπασχολούμενους ευαί θα το πληρώνουν διπλά και τρίδιπλα οι ίδιοι. Οι ίδιες οι ελαφρύνσεις για τους πολλούς είναι πραγματικά ψίχουλα. Υπόσχεστε μια μείωση 100 ευρώ φόρου για ένα μισθωτό και ενδεχομένως μια μεγαλύτερη μείωση για έναν αυτοαπασχολούμενο, που όμως θα κληθεί μέσα από ένα ασφυκτικό δίκτυο φοροαφέμαξης να πληρώσει χιλιάδες ευρώ περισσότερα σε φόρους και πρόστιμα. Θα μας απαντήσετε ενδεχομένως ότι απλά εφαρμόζετε τους νόμους με μεγάλη αυστηρότητα, ότι για σας αυτή είναι η δικαιοσύνη. Άλλωστε, λέτε, κάποιος πρέπει να πληρώσει. Όχι, κύριε της Νέας Δημοκρατίας. Τους νόμους σας τους έχετε φτιάξει για να κερδίζουν οι πάνω, οι μεγάλοι, οι διάφοροι όμιλοι. Όλοι αυτοί που νόμιμα
δεν καταβάλουν φόρους για τα τρελά κέρδη τους, για τα δισεκατομμύρια που χουφτώνουν κάθε χρόνο. Μιλάμε για εφοπλιστές, για δεκάδες φοροαπαλλαγές, για τους μεγαλοξενοδόχους, για τους βιομήχανους, τραπεζίτες που όλοι τους δεν ξέρουν τι έχουν. Όλους αυτούς που δεν έχουν καμία ανάγκη να αποκρύψουν έσοδα, γιατί με ένα απίστευτα πολύπλοκο σύστημα που έχετε φτιάξει φοροαπαλλαγών, αποσβέσεων, άλλων εργαλείων, απλά δεν πληρώνουν φόρους νόμιμα. Και για όλα αυτά προεκλογικά δεν είπατε βέβαια κουβέντα, παρότι συνεχώς σας προκαλούσαμε δημόσια. Όλοι σας κάνατε τον ψόφιο κοριό ή σφυρίζατε αδιάφορα. Αντίστοιχα ψέματα λέτε για τους μισθούς. Οι υποσχέσεις σας για δήθεν καλύτερους μισθούς έχουν πάντα ένα εάν. Εάν και εφόσον έρθει αυτή η καπιταλιστική ανάπτυξη. Πώς ορίζονται λοιπόν οι καλύτεροι μισθοί όταν έχουμε δραστική μείωση του ονομαστικού μέσου μισθού πάνω από 25% την τελευταία δεκαπενταετία, όταν η εκτείναξη της φορολογίας με τους άμεσους και κυρίως τους έμεσους φόρους και ο πληθωρισμός έχουν τελείως αφανίσει σχεδόν το 30% του εργατικού λαϊκού εισοδήματος. Και εσείς υπόσχεστε αυξήσεις χωρίς καν να λέτε πότε και πόσο. Ακούμε ξανά το γνωστό επιχείρημα. Θα έρθει η ανάπτυξη και μετά θα έρθουν και οι αυξήσεις. Όμως η πραγματικότητα σας διαψεύδει κατηγορηματικά. Το παράδειγμα του τουρισμού, του αναπτυξιακού σας μοντέλου, του πρωταθλητή της ανάπτυξης των τελευταίων ετών, είναι χαρακτηριστικό. Δεκάδες εκατομμύρια πρόσθετοι τουρίστες, δισεκατομμύρια ευρώ τζίρος, βουλιάζουν τα νησιά μας και μας βουλιάζουν στην κυριολεξία και οι εργαζόμενοι στον τουρισμό, όπως ο σερβιτόρος στη Ρόδο. Οι εικόνες ανατριχιαστικές. Να το χαίρεστε λοιπόν αυτό το τουριστικό σας θαύμα. Εδώ και χρόνια λέμε το αυτονόητο, αυτό που όλοι πλέον βλέπουν. Η τεράστια ρυθμή ανάπτυξης στον τουρισμό όχι απλά δεν οδηγούν σε αξιοπρεπείς σχέσεις εργασίας, σε μισθούς που να καλύπτουν τις ανάγκες των εργαζομένων, αλλά επιδείνωσαν τις συνθήκες γαλέρας. Ακούσαμε επίσης υπουργούς σας να λένε διάφορα ωραία δημοσίως όταν ανέλαβαν τα καθήκοντα στα υπουργεία τους. Όπως ο νέος υπουργός Ναυτιλίας, ο οποίος δήλωσε κατά την παραλαβή του Υπουργείου του ότι έχετε στόχο και όραμα να διευκολύνετε όσο μπορείτε την ελληνική ναυτιλία. Αλλά αλήθεια, πόσο άλλη διευκόλυνση χρειάζεται το εφοπλιστικό κεφάλαιο, όταν απολαμβάνει πάνω από 50 φοροαπαλλαγές συνταγματικά κατοχυρωμένες και φορολογείται εθελοντικά. Την ίδια ώρα που η κυβέρνησή σας ετοιμάζεται να προχωρήσει και σε νέα προνόμια σε εφοπλιστές. Όταν στην ακτοπλοεία οι εφοπλιστές επιδοτούνται επιπλέον για τα καράβια καριδότσουφλα που έχουν και για τα κάτεργα για τους ναυτεργάτες. Όταν τα τελευταία χρόνια αυξάνονται συνεχώς οι επιδοτήσεις προς αυτούς τους εφοπλιστές ακτοπλόους, όταν αναμένουν κέρδη ρεκόρ από την τουριστική κίνηση, με νέες αυξήσεις σε τιμές των εισιτηρίων, κάνοντάς τα απλησίαστα όμως για την εργατική λαϊκή οικογένεια να πάει διακοπές. Ενώ τα νησιά μας την ίδια ώρα αποκόβονται από τις ακτοπλοϊκές συνδέσεις, ειδικά τις μη τουριστικές περιόδους, με διάφορες φθηνές δικαιολογίες εκ μέρους των εφοπλιστών. Τα γνωρίζουν καλά αυτά οι νησιώτες μας. Όπως και οι εργαζόμενοι γνωρίζουν πολύ καλά πως όταν ο νέος Υπουργός Εργασίας λέει «Είμαστε εδώ για να κάνουμε τη ζωή των συμπολιτών μας καλύτερη», κλείνει το μάτι κυρίως τους μεγαλοεργοδότες. Πάμε λοιπόν στο διατάφτα. Πόσο θα αυξηθεί ο πραγματικός μισθός? Πότε? Πώς θα διαμορφωθούν οι συνθήκες εργασίας? Πότε θα αναπληρωθούν οι απώλειες? Δεν χρειάζεται να πάει κανείς πολύ μακριά, αρκεί να δει τις συγκεκριμένες λεγόμενες παροχές για να καταλάβει. Αυτά που είπατε.
στους δημόσιους υπάλληλους, οι οποίοι έχουν παγωμένους μισθούς εδώ και χρόνια, σε μια περίοδο που ο συνδυασμός φόρων ακρίβειας και αύξησης του κόστου ζωής τσακίζει και εσείς απλά υπόσχεστε μια ευθυγράμμιση με την αύξηση του κατώτερου μισθού. Το μόνο που κάνετε είναι να εφαρμόσετε την νομοθεσία των μνημονίων για τους μισθούς στο δημόσιο. Αυτό δεν είναι? Όμως ίσως η μεγαλύτερη πρόκληση είναι τα περιβόητα pass. Έχετε το θράσος να λέτε ότι το market pass αντιμετωπίζει την ακρίβεια στα σούπερ μάρκετ, ή ότι το youth pass βοηθά τους νέους να πάνε διακοπές το καλοκαίρι. Μιλάμε για τα διάφορα pass τα οποία προέρχονται πάλι από τους φόρους που πληρώνει ο ίδιος ο ελληνικός λαός. Αν και από ό,τι γράφεται γενικώς, θα το δούμε, και αυτά σταματούν. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ζητά πλέον σιδερένια εφαρμογή των δημοσιονομικών κανόνων και διαμηνύει pass τέλος. Αυτό δεν μας το είπατε, το λέει όμως η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Ήδη τα λαϊκά νοικοκυριά έχουν μειώσει την κατανάλωση σε τρόφιμα υψηλής διατροφικής ποιότητας και καταναλώνουν φθηνότερα, αμφιβόλου όμως ποιότητας. Εκεί φτάσαμε. Ο πληθωρισμός έχει οδηγήσει σε εκτείναξη τιμών, τιμές που δεν πρόκειται να μειωθούν ακόμα κι αν ο πληθωρισμός πέσει. Το πολύ πολύ να σταματήσουν οι τιμές να αυξάνονται. Παρ' όλα αυτά, εσείς ξεχυλίζετε από ψεύτικη αισιοδοξία για την πορεία της ελληνικής οικονομίας. Αισιόδοξοι όμως μπορεί να είναι μόνο κάποιοι όμιλοι που προσδοκούν νέες επιδοτήσεις, νέα προνόμια, και όχι οι εργαζόμενοι, ο ελληνικός λαός, που πληρώνουν μόνιμα τη λυπητερή. Κυρίες και κύριοι, όταν μιλάμε βέβαια για προγραμματικές δηλώσεις, μιλάμε και για τους σχεδιασμούς σας σε αυτό που ονομάζουμε εξωτερική πολιτική, που δεν είναι βέβαια μόνο εξωτερική. Δύο λόγια μόνο. Έχετε ως κυβέρνηση, με τη στήριξη του ΣΥΡΙΖΑ, του ΠΑΣΟΚ, άλλων κομμάτων, έχετε σπρώξει τη χώρα μας σε μια βαθιά εμπλοκή στον ιμπεριαλιστικό πόλεμο και στις επιπτώσεις του στην Ουκρανία. Μπορεί πλέον ως θέμα να μην μονοπολεί, όμως ο πόλεμος κλιμακώνεται επικίνδυνα και με τη δική σας συμβολή, γιατί στέλνετε πυρομαχικά και όπλα στη φωτιά του πολέμου, αποψηλώνοντας την όποια άμυνα των ελληνικών νησιών και επιπλέον μετατρέποντας τη χώρα σε ένα απέραντο αμερικανατοϊκό πολεμικό προγεφύρωμα. Δρόμο που άνοιξε βέβαια, δεν το ξεχνάμε ούτε αυτό, η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, με την επέκταση των αμερικάνικων βάσεων και το άνοιγμα του δρόμου για τη νέα επέσχυντη συμφωνία. Η χρήση της Σούδας, της Αλεξανδρούπολης, της Λάρισας, του Βόλου, άλλων υποδομών στην υλοποίηση αυτών των σχεδιασμών βάζουν το λαό μας σε πολύ μεγάλες περιπέτειες. Περιπέτειες που θα μεγαλώσουν μετά από τις αποφάσεις που θα πάρει το ΝΑΤΟ στη Σύνοδο Κορυφής σε λίγες μέρες με τη συμμετοχή του Έλληνα Πρωθυπουργού. Συνεχίζεται όμως την κοροϊδία του ελληνικού λαού και των στρατευμένων παιδιών του, ότι δήθεν η βαθύτερη εμπλοκή της χώρας σε αυτά τα σχέδια στην Ουκρανία ή στην Αφρική, στη ζώνη του Σαχέλ, ή αύριο στη θάλασσα ακόμα της Νότιας Κίνας, δήθεν γίνεται για την ασφάλεια της χώρας μας, για τη διασφάλιση της εδαφικής μας ακεραιότητας. Σας διαψεύδει όμως ικτρά η ίδια η ζωή, τα ίδια τα γεγονότα. Πάει πολύ όμως να μας λέτε ότι η εμπλοκή της Ελλάδας δήθεν μας προφυλάσσει από την επιθετικότητα του τουρκικού κράτους που προωθεί όλα τα σχέδια της άρχουσας τάξης του και όχι μόνο. Μόνο οι πολιτικά τυφλοί δεν μπορούν να δουν το ανατολίτικο παζάρι της Τουρκίας και με τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και με το ΝΑΤΟ και με άλλους, προκειμένου να την κρατήσουν πάση θυσία στη Στρούγκα, μακριά βέβαια από την αγκαλιά της Ρωσίας και φυσικά από την Κίνα. Αλήθεια, με τι ανταλλάγματα θα γίνει κάτι τέτοιο, όταν η τουρκική άρχουσα τάξη έχει απλώσει όλο τον τραχανά των διεκδικήσεών της με τη λεγόμενη γαλάζια πατρίδα, την αμφισβήτηση
κυριαρχικών δικαιωμάτων, ακόμα και της κυριαρχίας ελληνικών νησιών, αυτά παραμένουν παρά την προσωρινή ύφεση στις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Οι σύμμαχοί σας, οι Νατοϊκοί, στρώνουν το κρεβάτι του προκρούστη για τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας με τη λεγόμενη συνδιαχείριση του Αιγαίου, για την οποία βέβαια αμύωτο είναι το ενδιαφέρον και του μεγάλου κεφαλαίου, που θέλει να πλιατσικολογήσει τον ορυκτό και φυσικό πλούτο σε βάρος και των δύο λαών, αλλά και του περιβάλλοντος και της ειρήνης και της ασφάλειας στην περιοχή. Γιατί ας μη μας διαφεύγει από τον καθένα και την καθεμιά πως συμφωνίες χωρίς αρχές ή που βάζουν αστερίσκους σε κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας, σαν αυτές που η κυβέρνηση προηγούμενη της Νέας Δημοκρατίας υπέγραψε και με την Ιταλία και με την Αίγυπτο για την ΑΟΣ, μόνο την όρεξη άνοιξαν στην τουρκική επιθετικότητα και φτάσανε κάποιοι τώρα να μιλούν και για πρέσπες του Αιγαίου. Δηλαδή, κατά αναλογία και αυτή με την απαράδεκτη συμφωνία που μαγείρεψε ο ΣΥΡΙΖΑ για τα συμφέροντα των διαβολικά καλών Ηνωμένων Πολιτειών Αμερική, της διεύρυνσης του ΝΑΤΟ, της διεύρυνσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στα Δυτικά Βαλκάνια, ώστε να αυξηθούν τα κέρδη, να μεγαλώσει η εκμετάλλευση των πολλών, αφήνοντας και άθικτο το σπέρμα του αλυτρωτισμού που βλέπουμε ακόμα καλά να κρατεί. Γιατί βλέπουμε τι γίνεται τώρα στα Βαλκάνια. Με την αύξηση της έντασης στο Νατοϊκό Προτεκτοράτο του Κωσόβου και στο αντίστοιχο της Βοσνίας Ερζεγοβίνης. Βλέπουμε πώς αξιοποιούνται οι εθνικισμοί στα Βαλκάνια για να συνεχίζεται το διέρη και βασίλευε, για να καλλιεργούνται από προσανατολιστικές και καταστροφικές μεγάλες ιδέες όπως της Μεγάλης Αλβανίας που κυοφορείται αυτή την περίοδο. Και από αυτό το βήμα θέλουμε να καταδικάσουμε τη συνεχιζόμενη κράτηση του εκλεγμένου Δημάρχου Χιμάρας, του Φρέντι Μπελέρη, που αποτελεί προσπάθεια παρεμπόδισης της πολιτικής δραστηριότητας της ελληνικής μειονότητας. Όλοι σας σιγοντάρετε τα τελευταία χρόνια τους σχεδιασμούς του ΝΑΤΟ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που έχουν κάνει βήματα προς την κατεύθυνση αναγνώρισης του προτεκτοράτου του Κωσόβου, παραδείγματος χάρη με το γραφείο του Υπουργείου Εξωτερικών στην Πρίστινα. Και αυτό τη στιγμή που η Τουρκία επιδιώκει να επιβάλλει την αναγνώριση του ψευδοκράτους της Βόρειας Κύπρου και μαζί με τους συμμάχους σας διαχρονικά προωθεί την αναγνώριση των αποτελεσμάτων της τουρκικής εισβολής και κατοχής της Κύπρου. Όμως δίκαιη και βιώσιμη λύση για το Κυπριακό δεν μπορεί να υπάρξει χωρίς ενιαία ανεξάρτητη Κύπρο, ένα και όχι δύο κράτη, με μία και μόνη κυριαρχία, μία ηθαγένεια, μία διεθνή προσωπικότητα, χωρίς ξένες βάσεις και στρατεύματα, κοινή πατρίδα Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων, χωρίς ξένους εγγυητές και προστάτες, με τον κυπριακό λαό πραγματικά κυρίαρχο στον τόπο του, στην πατρίδα του. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας θα συνεχίσει και μέσα και έξω από τη Βουλή να αντιπαλεύει την πολιτική που θέτει τη χώρα και το λαό μας στις μιλόπετρες των πολεμικών επεμβάσεων, για να επιστρέψουν ελληνικές ένοπλες δυνάμεις που βρίσκονται σε διάφορες αποστολές εκτός συνόρων, μακριά, όπου δεν έχουν καμιά δουλειά για την υπεράσπιση των συμφερόντων του ελληνικού λαού και της πατρίδας. Για να κλείσουν οι ξενόφερτες βάσεις και να αποδεσμευτεί η χώρα από σχεδιασμούς αλλά και τους οργανισμούς του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Για να επικρατήσει τελικά και οριστικά η ειρήνη, η φιλία, η συνεργασία ανάμεσα στους λαούς, κόντρα στα συμφέροντα εκείνων που κερδίζουν από τους πολέμους και την δήθεν ειρήνη με το πιστόλι στον κρόταφο των λαών. Εμείς, κύριοι της Νέας Δημοκρατίας, δεν σας κατηγορούμε ότι δεν έχετε πρόγραμμα, όπως κάνουν άλλα κόμματα. Έχετε και παραέχετε και πρόγραμμα και συγκεκριμένες στοχεύσεις. Μόνο που αυτό είναι κομμένο και ραμμένο
κοστολογημένο, για να μιλήσω στη γλώσσα σας, στα μέτρα του μεγάλου κεφαλαίου, στο οποίο φυσικά δεν χωράνε οι ανάγκες των εργαζομένων του ελληνικού λαού, γιατί αποτελούν κόστος γι' αυτό. Επιβαρύνουν, όπως λέτε, την οικονομία σας που υπηρετεί τους λίγους, τους επιχειρηματικούς ομίλους. Η δική μας πρόταση είναι στην αντίπερα όχθη, εκεί που οι ανάγκες του λαού και της νεολαίας θα είναι πραγματικά στο επίκεντρο. Κατά συνέπεια, μάλλον είναι περιττό να πω, τελειώνοντας, το αυτονόητο. Η κοινοβουλευτική ομάδα του ΚΚΕ δεν δίνει ψήφο εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση. Καταψηφίζουμε μια ακόμα αντιλαϊκή κυβέρνηση, μια ακόμα από αυτές που έχει γνωρίσει ο τόπος μας όλα αυτά τα προηγούμενα χρόνια. Σας ευχαριστώ.